Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να πάρουμε δεδομένα από τα API endpoints του Fantasy Premier League. Κάποιοι φίλοι μου ζήτησαν να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τα δεδομένα που έχουν εδώ, γιατί έχουν πάρα πολλά δεδομένα για παίκτες κτλ. Και στο Fantasy ουσιαστικά τι κάνουν, φτιάχνουν μια ομάδα με πραγματικά δεδομένα παιχτών και ουσιαστικά κάνουν το manager μιας φανταστικής ομάδας, στην οποία θέλουν να δουν τα στατιστικά και συναγωνίζονται με άλλους managers. Οπότε εδώ βρήκαμε στο ίντερνετ τα APIs που είναι διαθέσιμα. Η βάση του API είναι αυτή, όπως είναι δηλαδή το URL της σελίδας με το API μετά, και τα διαθέσιμα endpoints, δηλαδή τα σημεία από τα οποία μπορούμε να πάρουμε πληροφορία, είναι Bootstrap Static, Features. Υπάρχουν κάποια τα οποία παίρνουν μεταβλητές και το βλέπουμε μέσα σε αγγείλες συνήθως. Αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από το να, για παράδειγμα, αν εδώ στο Manager ID θέλουμε να δούμε τα entries μας, θα έπρεπε να πάμε εμείς στο Game Week History και να δούμε στο URL τι νουμεράκι έχει ανάμεσα στη λέξη history και στη λέξη entry και να το πάρουμε αυτό όπως είναι copy και να το βάλουμε αντικαθιστώντας και τις αγγείλες και να το βάλουμε εδώ για να τρέξει το ερώτημα. Σε κάθε περίπτωση πάμε τώρα να δούμε το πιο απλό με τα publicly available στοιχεία. Όλα αυτά είναι publicly available εκτός από το my team, αυτό εδώ, το οποίο χρειάζεται κάποιο authentication. Στο ίντερνετ υπάρχουν κάποιες οδηγίες για Python, δεν τις έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, αλλά θα είναι σχετικά εύκολο να γίνει και αυτό. Απλά θέλει κάποια παραπάνω βήματα για να κάνεις το authentication και ό,τι κάνεις στο browser πρακτικά να το κάνεις και σε ένα Excel ή σε οποιοδήποτε άλλο εργαλείο χρησιμοποιεί κάποιος για να φέρει τα δεδομένα αυτά. Οπότε πάμε με το πιο απλό, με το Bootstrap Static, και πάμε να δούμε στο Excel πώς μπορούμε να το χειριστούμε. Οπότε, είμαστε στο Excel. Εδώ λοιπόν, menu Data, From Web. Βάζουμε στην απλή του μορφή το URL. OK. Και μας ανοίγει πρακτικά το παράθυρο του Power Query. Στο παράθυρο αυτό βλέπουμε ότι, ας ονομάσουμε αυτό Bootstrap Endpoint, για να το χρησιμοποιήσουμε ξανά και ξανά, γιατί από ό,τι βλέπουμε έχει διάφορες επιλογές εδώ. Έχει αποτελέσματα που είναι list, άμα κάνουμε απλό κλικ πάνω μας κάνει reveal τι υπάρχει μέσα. Έχει τα game settings που είναι ένας πίνακας πρακτικά. Έχει ένα list of records, ξανά. Οπότε ας το κρατήσουμε αυτό σαν βάση για να δημιουργήσουμε references και να φτιάξουμε ξανά και ξανά το ίδιο ερώτημα. Οπότε, πρώτο βήμα, reference, μας φτιάχνει ένα δεύτερο και ας πούμε ότι θέλουμε να δούμε τα events. Οπότε αυτό εδώ, το query, θα το ονομάσουμε events. Πάμε να δούμε τώρα να κάνουμε drill down. Κάνουμε αριστερό κλικ εδώ, πάνω στο link του list, και βλέπουμε ότι έχει μια σειρά από records. Αν κάνουμε κλικ στο λευκό, μας κάνει reveal τι πληροφορία έχει για το κάθε record. Τώρα, το list δεν είναι ακόμα σε μορφή table, οπότε πάμε και το κάνουμε to table. Γενικά προσπαθούμε να κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερο κώδικα στο χέρι και χρησιμοποιούμε το UI της εφαρμογής. Οπότε, μας θα έχει κάνει ένα table με τίτλο κολόνας column 1 και εδώ μπορούμε να κάνουμε expand. Εδώ λοιπόν μας δείχνει ότι έχει τόσες πολλές κολόνες πληροφορία και μας προτείνει από μόνο του να χρησιμοποιήσουμε το original column name as prefixed. Αυτό θα κάνει column1.id, column1.name και ούτω καθεξής. Αυτό εδώ δεν μας εξυπηρετεί, οπότε θα το βγάλουμε και είμαστε έτοιμοι. Οπότε εδώ τι έχουμε, πρέπει να ορίσουμε λίγο τις μορφές των μεταβλητών. Έγινε ένα expanded column και πρέπει να βάλουμε, είτε μπορούμε να κάνουμε στο transform detect data type και να το κάνει μόνο του, να καταλάβει τι είναι ημερομηνία, τι είναι νούμερο, τι είναι true false. Okay. Αν κάτι δεν είναι σωστό, πατάμε εδώ και το αλλάζουμε. Φαίνεται να έχει κάνει τα περισσότερα σωστά. Οπότε με αυτόν τον γρήγορο τρόπο έχουμε φέρει τα στοιχεία των events.
Δηλαδή σε κάθε Game Week, τώρα είμαστε στη 19η Game Week, οπότε τα υπόλοιπα είναι κενά, γι' αυτό βλέπουμε null εδώ, δεν υπάρχουν τιμές ακόμα γιατί δεν έχουν παιχτεί αυτές οι εβδομάδες και το κρατάμε. Πάμε στο επόμενο. Ξαναγυρνάμε στο Bootstrap Endpoint, γι' αυτό το αφήσαμε εκεί, κάνουμε reference ξανά και πάμε στο δεύτερο. Τα game settings δεν θα μας χρειαστεί, πάνω κάτω οι περισσότεροι παίκτες τα ξέρουν και απ' έξω, οπότε δεν τους επηρεάζει κάπου στην επιλογή τους. Πάμε στο επόμενο που είναι τα phases. Phases ίσως χρειαστεί να πάρουμε τη λίστα των ονομάτων κάποια στιγμή, οπότε ας βάλουμε τα phases και κάνουμε κλικ εδώ. To table ξανά, ok, expand, τώρα το έχει αφαιρέσει γιατί το είχαμε ήδη επιλέξει την προηγούμενη φορά και είμαστε έτοιμοι. Αντίστοιχα, transform, detect data type και έχει ορίσει και τα νούμερα και ούτω καθεξής. Οπότε υπάρχει ένα overall που είναι 1 έως 38 εβδομάδες και μετά μας δείχνει από ποια εβδομάδα έως ποια είναι ο κάθε μήνας. Έπειτα, phases teams. Άρα ξανακάνουμε reference, πάμε και γράφουμε teams για να μας φέρει ουσιαστικά ποιες είναι οι ομάδες που παίζουν στο παιχνίδι. Teams, αριστερό κλικ πάνω στο πράσινο του list, to table, η ίδια διαδικασία με τα default settings, expand, ok και εδώ έχουμε τις πληροφορίες, κάνουμε transform detect data type και έχει φέρει τα σημεία σωστά. Οπότε βλέπουμε τις ομάδες, Arsenal κτλ. Θα δούμε στη συνέχεια πώς μπορούμε να τα συνθέσουμε αυτά τα στοιχεία. Συνεχίζουμε. Total players θα μπορούσαμε αυτό, αν μας ενδιαφέρει, επειδή είναι 10 εκατομμύρια players, να το έχουμε σαν μια έξτρα μεταβλητή. Αυτό, επειδή είναι λίγο διαφορετικό, θα το δείξω. Κάνουμε reference πάλι και εδώ κάνουμε απλά drill down. Και θα μπορούσαμε να το ονοματίσουμε total players. Και αυτό, αν το τραβήξουμε μπροστά, στο μπροστά μέρος του Excel, θα μας το φέρει σαν νούμερο. Το αφήνουμε εκεί. Συνεχίζουμε, ξανακάνουμε reference. Εδώ είναι τα elements. Πρακτικά είναι τα player statistics αυτά. Ας βάλουμε player stats, γιατί το elements δεν λέει πολλά στον αναγνώστη. Οπότε, απλά elements ονομάζεται στην ορολογία του endpoint. Εδώ υπάρχουν και τα περισσότερα δεδομένα. Κάνουμε expand. Και έχουμε πάρα πολλές κολόνες. Οπότε, detect data type. Ένας γρήγορος τρόπος για να πλοηγηθούμε στις κολόνες και να δούμε τι έχει αυτός ο πίνακας είναι είτε να πιάσουμε μία γραμμή και να μας φέρει στη σειρά τις τιμές για να βλέπουμε και τι είναι, είτε αν θέλουμε να μεταβούμε σε κάποια μεταβλητή, Ctrl-G από το Go, και είτε μπορούμε να ψάξουμε name, παραδείγματος χάρη, να μας φέρει first name, second name κτλ. Και να κλικάρουμε στο first name του κάθε παίκτη. Οπότε, εδώ είναι τα player statistics και ξαναπάμε στο Bootstrap Endpoint, ξανακάνουμε reference, εδώ έχει element stats, οπότε ας δούμε τι έχει αυτό μέσα, για να δούμε και πώς θα το ονοματίσουμε μετά. Expand, label και name, οπότε έχει ένα set label και names, οπότε name είναι σαν να λέμε το όνομα της μεταβλητής που έχουμε στα player stats και δίπλα είναι το human readable name, κάτι που να είναι πιο όμορφο να το παρουσιάσουμε, οπότε μπορούμε να το κρατήσουμε αυτό σαν player stats labels σε περίπτωση που θέλουμε να το αντιστοιχίσουμε. Τέλος, έχει element types. Εδώ στα element types, ας κάνουμε ένα reference πάλι για να δούμε τι είναι και αν θα το χρησιμοποιήσουμε. Expand. Μας λέει τους τύπους των παιχτών και αν έχουμε goalkeepers, defenders, midfielders, forwards. Οπότε, εδώ είναι player types. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα. Εδώ λοιπόν έχουμε φτιάξει μια βασική δομή και φέρνουμε να κάνουμε close and load to, να τα φορτώσουμε σε ένα data model. Δεν θέλουμε να τα φορτώσουμε μπροστά στο εξελοφυλό μας. Οπότε, only create connection, add this to data model. Και το κάνει το ίδιο για όλα
τα queries που φτιάξαμε. Φορτώνει τώρα, τραβάει τα δεδομένα απευθείας από το web και κάθε φορά που θα κάνουμε refresh θα φέρνει τα πιο φρέσκα δεδομένα. Φτιάχνει τα relationships και μας δείχνει εδώ πέρα πόσες γραμμές έχει φορτώσει για το καθένα. Βλέπουμε ότι η περισσότερη πληροφορία είναι εδώ. Είναι 770 γραμμές για τα player stats. Οπότε, τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να φτιάξουμε το data model. Πώς γίνεται αυτό? Πάμε στο Manage, Power Pivot Manage, γιατί θέλουμε να συνδέσουμε κάποιους πίνακες μεταξύ τους. Εδώ μας δείχνει τους πίνακες και πάμε στο Diagram View και ας φέρουμε τα Player Stats εδώ, τα οποία είναι τα περισσότερα δεδομένα και να δούμε πώς θα τα συνδέσουμε βάσει του ID τους. Οπότε, έχουμε και άλλους πίνακες οι οποίοι κρύβονται στην άκρη. Ας τα φέρουμε και αυτά εδώ. Ωραία. Εξαφανίστηκε η μπάρα από κάτω, που σημαίνει ότι τους έχουμε φέρει όλους στο προσκήνιο. Οπότε, αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Τα events, αν θέλαμε να δούμε πώς είναι ο πίνακας των player stats, πάμε στο data view, player stats, και θα θέλαμε να δούμε αν έχει event ή name ή πώς εντοπίζουμε σε κάθε περίπτωση τον κάθε user, τον κάθε player. Οπότε, έχει ένα player ID, έχει στοιχεία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εδώ, στην προκειμένη περίπτωση, δεν θέλουμε να συνδέσουμε κάποιο πίνακα με κάποιον άλλον προς το παρόν, γιατί δεν έχουμε ξένους πίνακες μεταξύ τους που να συνδέονται με κάποιο στοιχείο. Αν φορτώναμε κάποιο άλλο endpoint, πληροφορίες από άλλο endpoint, όπως το Game Week Detail, θα μπορούσαμε να συνδέσουμε βάση ID του παίκτη ή βάση ID της ομάδας. Το team code, ας πούμε, είναι εδώ. Θα μπορούσαμε εδώ, για παράδειγμα, να συνδέσουμε το team code με το code εδώ στα teams για να μας φέρνει το όνομα, τους παίκτες και ούτω καθεξής, αν θέλουμε να φιλτράρουμε με αυτό. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι έχουμε μια σύνδεση one to many, οπότε εδώ που ορίζονται οι ομάδες είναι το one, σωστά, και μπορούν να συνδεθούν με πολλές γραμμές παικτών. Άρα, σωστά έχει συνδεθεί. Αν αυτό δεν ήταν σωστό τοποθετημένο, θα μπορούσαμε να κάνουμε edit relationship και να διαλέξουμε τους πίνακες που θέλουμε και να κάνουμε ανάποδα την λογική μας. Οπότε, κάνουμε ένα save, κλείνουμε. Κλείνουμε τις ειδοποιήσεις. Οπότε, τώρα, πώς μπορούμε να φέρουμε αυτή την πληροφορία μπροστά? Επιλέγουμε ένα κελί, insert, pivot table from data model και μας λέει στο existing worksheet. Οπότε εδώ είναι διαθέσιμα όλα τα queries που έχουμε φτιάξει. Εμάς μας ενδιαφέρει περισσότερο το player stats. Οπότε, τι θα κάναμε? Θα βάζαμε last name, για παράδειγμα. Θα δούμε για ποιο λόγο το second name δεν είναι το ιδανικό και για ποιο λόγο θα πρέπει να φτιάξουμε ένα full name ή να πάμε με ID. Οπότε, έχουμε second name και θα θέλαμε, ας πούμε, πόσο κοστίζει τώρα. Κλικάροντας εδώ, sum of cost now μας δείχνει αυτό και εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα top 10 βασισμένο στο sum of cost now. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι αυτοί οι παίκτες είναι οι πιο φρέσκοι. Τώρα, θα μπορούσαμε να δούμε μια πληροφορία για τα νέα. Ας πούμε, ότι θέλουμε να βάλουμε τα news να εμφανίζονται κάτω από το όνομα. Και τα έχει οργανώσει, από ό,τι βλέπουμε, τις ημερομηνίες ανά μήνα και μας δείχνει από κάτω από το κάθε, αν κάνουμε expand, την ημέρα και την ώρα. Ίσως η ημέρα και η ώρα δεν μας ενδιαφέρει. Αν γυρίσουμε στο active για να έχουμε μόνο το player stats, θα μπορούσαμε να φέρουμε τα actual news από κάτω και να βλέπουμε την πληροφορία για τα νέα. Εδώ δεν έχει κάποια πληροφορία. Εδώ όμως βλέπουμε ότι είχε δύο γραμμές και στη μία γραμμή έχει thigh injury. Ή στον Haaland, που ήταν ένας από τους αξιοπρεπούς παίκτες, ότι έχει foot injury. Αυτό θα μπορούσε να μας εξυπηρετήσει στο να επιλέξουμε την επόμενη μας ομάδα. Οπότε, αν θέλουμε να κάνουμε collapse όλη την πληροφορία,
collapse entire field και μπορούμε να κάνουμε expand μόνο εκεί που μας ενδιαφέρει. Από εδώ τώρα μπορούμε να πειράξουμε το design και να το κάνουμε όπως εμείς επιθυμούμε για να είναι λίγο πιο εύκολα αναγνώσιμο. Αν δεν μας αρέσει αυτό το compact, μπορούμε να πάμε στο report layout και να το δούμε σε tabular μορφή. Οπότε εδώ αν κάνουμε expand entire field βλέπουμε την πληροφορία σε γραμμές, αν αυτό είναι κάτι που μας ενδιαφέρει. Και επειδή τα news added είναι πληροφορία ημερολογίου, θα μπορούσαμε ανεξάρτητα από τον παίκτη, αν βάζαμε τον παίκτη από κάτω, να χωρίζουμε σε μήνες και τις ενημερώσεις που έχουμε ανά μήνα και θα βάζαμε και ένα sort Z2A για να μας φέρνει του Δεκεμβρίου πρώτα και κάποια που δεν έχουν ημερομηνίες και ούτω καθεξής. Θα μπορούσαμε να βγάλουμε και τα blanks. Okay. Και να βλέπουμε τις πληροφορίες. Και πέρα από αυτό, επειδή είναι ημερομηνία, μπορούμε να βάλουμε ένα timeline που είναι σαν filter. Οπότε, player start, new add. Θα μας το παράξει εδώ. Πολύ ωραία. Η λογική του είναι απλή. Κλικάρεις Δεκέμβρη και σου δείχνει μόνο του Δεκέμβρη. Κλικάρεις Νοέμβρη και σου δείχνει τις ενημερώσεις μόνο του Νοέμβρη. Ή μπορείς να κάνεις expand και να δείξεις 2 μήνες μαζί. Ή αν δεν σε ενδιαφέρει το months, θες να δεις quarters μόνο για το quarter 4. Ή αν θες να πας σε full detail για να πας εβδομάδα-εβδομάδα, να πας ανά ημερομηνία, τι είχαμε χτες, τι ειδοποιήσεις είχαμε σήμερα για να μαθαίνεις τα latest news. Οπότε και αυτή είναι μια λογική που μας λέει το όνομα. Πάμε τώρα. Εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε, επειδή κάποιες φορές έχουμε παίκτες οι οποίοι, όπως το είχαμε πριν, έχουν το ίδιο επώνυμο, θα μπορούσαμε να πάμε πίσω στο Power Query και να φτιάξουμε κάποιες μεταβλητές που να μας εξυπηρετούν. Όπως στο τέλος θα μπορούσαμε να πιάσουμε Ctrl Go, πιάσουμε τη λέξη name, έχουμε first name, second name και web name. Εδώ υπάρχουν κάποια κοινά. Το web name συνήθως είναι ίδιο με το second name. Οπότε add column, custom column, ανοίγει το παράθυρο για τη δημιουργία του custom column. Αυτό θα το ονομάσουμε full name και θα πούμε με τι είναι ίσο. Ανοίγουμε αγγείλη, first name, πατάμε tab, ampersand, το και δηλαδή, αφήνουμε ένα κενό χαρακτήρα, στην ίδια λογική που έχουμε και μια φόρμουλα στο Excel δηλαδή, απλά οι μεταβλητές είναι λίγο διαφορετικά ονοματισμένες. Οπότε εδώ, second name, no syntax error have been detected, full name, ok, στο τέλος θα με το πάρω στο χρειάσει, full name, αυτό είναι και text, οπότε με ένα close and load μπορούμε να κάνουμε μια πάρα πολύ γρήγορη αντικατάσταση. Ποια είναι αυτή η αντικατάσταση? Όταν φορτώσει τα ονόματα και τα παράξει, εδώ ξαναγυρνάμε στα details του pivot, βγάζουμε το second name, ψάχνουμε full name, το τραβάμε πάνω από τα news και πλέον έχουμε το πλήρες όνομα του παίκτη μας. Αντίστοιχα, μέσα μπορούμε να δούμε πάρα πολλές πληροφορίες για το κάθε παίκτη. Cost change, Dream Team Count, δηλαδή μπορεί να θέλαμε να φέρουμε σε filter εδώ ποιοι παίκτες ήταν κάποια στιγμή στη Dream Team. Slicer λοιπόν, βάζουμε Dream Team Count και νομίζω ότι έχει και ένα, έχει και ένα in Dream Team. Οπότε, αυτά τα δύο slicers μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ως εξής. Μπορεί να μην θέλουμε να δούμε όλη τη λεπτομέρεια για όλους τους παίκτες, αλλά να θέλουμε να δούμε ποιοι ανήκουν τώρα στην Dream Team. Οπότε αν πατήσω True, έχω πολύ λιγότερη πληροφόρηση, στοχευμένη μόνο στους παίκτες της Dream Team, που είναι αυτοί οι 10 παίκτες που μας ενδιαφέρουν. Οπότε, ή αν δεν θέλω μόνο την τρέχουσα Dream Team, θα μπορούσα να βγάλω όσους, με Control Click, όσους δεν ανήκανε ποτέ στην Dream Team. Οπότε εδώ έχω μια μεγαλύτερη λίστα. Και μπορώ έπειτα να τους σορτάρω πάλι από το πόσο κοστίζουν. Άρα, more sort options, descending by sum of now cost. Και
έχουμε πάλι μια λογική. Θα μπορούσα να φέρω top 10 ή top 30. Τώρα υπάρχουν και άλλες πληροφορίες εδώ. Η άσκηση είναι πάνω στον καθένα για το τι μπορεί να θέλει, goals, assist, goal scored κτλ. Την άσκηση αυτή την έχω κάνει, ας μην μπούμε σε πάρα πολύ μεγάλο detail. Θα φέρω ένα δείγμα δεξιά. Εδώ λοιπόν είχα το API list και τις μεταβλητές που μπορεί να έχει κάποιος. Εδώ είναι κάποια ενδεικτικά pivot για το game week, ποιοι είναι η εντεκάδα, top 30 ανά points per game, πληροφορίες για κάθε άτομο με slicer από πάνω ως προς το χρόνο, με timeline και slicer ως προς το dream team κτλ. Αν θα είναι σε αυτήν ή όχι τα ποσοστά τους ανάλογα με την εβδομάδα, dream team, cost now και ούτω καθεξής. Αντίστοιχα υπάρχει κάποιος άλλος πίνακας με πληροφορία για το game week details σε σχέση με τα extras που έχουν. Αυτά δεν τα έχω καταλάβει 100%, αλλά είναι κάποια boosts που παίρνουν οι παίκτες ή που χρησιμοποιούν οι παίκτες, οι managers δηλαδή. Και μετά μπορεί να φτιάξει κάποιο τέτοιο view που να έχει τους παίκτες, scored, expected. Αυτά τα deltas είναι πρακτικά μια καινούργια κολόνα που κάνει τις διαφορές για καθένα και μπορείς να σορτάρεις βάσει του scored, βάσει του actual και βάσει του combined delta που απλά είναι ένα άθροισμα αυτών των δύο. Και αντίστοιχη λογική, εδώ τα slicers φιλτράρουν και τους τρεις πίνακες. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερο σενάριο. Κάνεις δεξί κλικ, report connections και πρακτικά επιλέγεις τα pivot tables που ανήκουν στο goal assist sheet για να κλικάρεις ένα slicer και να επηρεάζονται τρία. Αυτές είναι οι βασικές ιδέες. Ελπίζω να παίξετε με αυτό και να βρείτε πιο ενδιαφέρουσα στατιστικά για τη δική σας ομάδα.